Γεια σας, είμαστε εδώ με τον Περικλή, εγώ είμαι ο Μιχάλης και έχουμε τον φίλο μας, τον... Πόσα λένε είπαμε? Με λένε Αγαθονικό. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Και θα μιλήσουμε για... Γιατί θα μιλήσουμε? Για διατροφή. Γιατί θα μιλήσουμε σήμερα? Γεια σας, παιδιά. Είμαι εδώ για να περάσουμε τέλεια και να μάθουμε πολλά για την υγιεινή διατροφή. Σήμερα θα παίξουμε παιχνίδια, θα μιλήσουμε για τα φαγητά που μας κάνουν δυνατούς και υγιείς και στο τέλος θα φτιάξουμε μαζί ένα νόστιμο γεύμα. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να μάθω τα ονόματά σας. Εγώ είμαι ο Μιχάλης και δίπλα μου ο Περικλής. Γεια σας, Μιχάλη και Περικλή. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας. Είναι υπέροχο να σας γνωρίζω. Τι θέλετε να μάθετε για την υγιεινή διατροφή σήμερα? Τι θες να μάθεις? Αν κάνει να τρώμε σοκολάτα. Κάνει να τρώμε σοκολάτα. Η σοκολάτα είναι πολύ γλυκιά και νόστιμη. Θυμηθείτε όμως να την τρώτε με μέτρο και να συνδυάζετε και υγιεινές τροφές όπως φρούτα και λαχανικά. Σου αρέσουν τα φρούτα και τα λαχανικά? Ναι, για να μερικά παραδείγματα. Τι φρούτα και λαχανικά μπορούμε να φάμε? Ναι, φυσικά. Μπορούμε να φάμε φρούτα όπως μήλα, μπανάνες και πορτοκάλια, καθώς και λαχανικά όπως καρότα και αγκούρια. Είναι πολύ ωφέλιμα για την υγεία μας. Σου αρέσουν τα φρούτα? Όχι. Τι άλλα λαχανικά? Τα μήλα, νομίζω τα μήλα είναι το καλό που θέλω. Εμένα μου αρέσουν τα μήλα. Τα μήλα είναι υπέροχα. Είναι γλυκά, τράγανα και γεμάτα βιταμίνες. Σίγουρα είναι μια καλή επιλογή για σνακ. Να πούμε και ένα κακό. Σουλάκι. Σουλάκι. Όχι σουλάκι. Πατάτες τηγανιτές. Μου αρέσουν και οι πατάτες τηγανιτές με μπόρικο κέτσαπ. Για να πιάσει αυτό. Οι τηγανιτές πατάτες με κέτσαπ είναι γευστικές και απολαμβάνονται από πολλούς. Θυμηθείτε όμως να τρώτε και άλλα υγιεινά φαγητά για να είστε ακόμα πιο δυνατοί.